Φεύγει μπάλα. Πάμε Σπύρο. Άνοιξε Μισελής. Σπορό. Σου ανοίγει ο Μισελής, πάρε ένα κοντρόλ και παίξε. Τελειώνει Σπύρο. Μπράβο. Τελειώνει Βασίλη. Αυτό είναι. Κατέβασε την μπάλα. Πήγαινε Χριστό. Πήγαινε. Τι πρόλαβες. Παλούρδος! Πάθος Βασιλή, εκεί, άνοιξε Κωνσταντίνε. Σπύρο Στέφανε στην πλάτη σου. Δεν πειράζει Βασιλή, πάμε. Δεν πειράζει. Κωνσταντίνε, ποτέ δεν θα είσαι πίσω από το Βασίλη. Άλλαξε κι εσύ. Πήγαινε ένας με έναν. Και σπάσε μπάλα. Κλείσε Κωνσταντίνε, έχει ανέβει ο Σπύρος Στέφανος, κλείσε τώρα. Αυτό είναι. Δεν πειράζει, πάμε. Κοίτα εσύ και ο Μπαλούρδος το φοραλίγο εκεί. Πάμε για την πρώτη. Παύλο έτοιμο, για την πρώτη, πήγαινε. Πήγαινε. Πάμε, καλέ, δεν πειράζει. Αλλάξε το. Παίξε Παύλος μπροστά. Έφυγες Παύλο, έφυγες. Δεν πειράζει, πάμε. Πολύ καλό είναι. Πήγαινε, πήρες. Μπράβο. Παίξ' τονε. Κακός ήταν στο κέντρο. Μην κρύβεστε από πίσω. Κακός. Έλα ζήτα στα πόδια την μπάλα. Πήγαινε. Κλείσε! Μπαλούρδος! Μπράβο! Ζήτα μπάλα τώρα, παίξε με τον Χρήστο! Έλα να περάσει αυτή η πάσα, Νίκο! Κλείσε! Τελειώνει η Γιάννη! Θα πάρει η μπάλα ο Χρήστος, τελειώνει. Μα το μόνο άντρας μου λέει μετά τις 11.30, τώρα μετά τις 11.30, εντάξει τώρα δεν φοιτητής δεν τα έκανα. Ο Μισελής είναι εκεί. Άνοιξε. Δέμο! Ωρος Ούρδαρος. Παύλο! Συνηκτισμένος ο Γιάννης, αλλά παίζει, εντάξει. Πήγαινε κακός! Και ο Θρασίμος από πίσω. Πήγαινε Βαλούρδος, την πήρες. Την πήρες. Ένας πήγε να κάνει νεκρό. Μπράβο Νίκο! Σου φύγε Βασίλη στην πλάτη. Βασίλη, κράτα 2 βήματα πιο πολύ βάθος. Κλείσε Κωνσταγιώργης. Έφυγες. Τελειώνει. Μπράβο, πάμε, πήγαινε μπροστά. Παίξε Αντώνη στο κέντρο. Μπράβο. Πάμε πιο καλά. Μπράβο, και άλλαξε το. Μπράβο Νίκο! Στην μπάλα. Παίξε με τον Κωνσταντίνο. Λίγο πίσω ήταν.
Μπράβο, Κότζα. Παίξε κέντρο. Άλλαξε το, Μισελής. Το σκορ είναι 0-0 από το στρόπο. Δεν έχεις πρόβλημα. Ήρεμα. Πάμε, Νίκο. Επιστροφές. Κλείσε, Κωνσταντίνε, κλείσε. Ο Τζαγιώργης εκεί. Δώσε. Ωραία! Ωραία! Επιστροφές. Ο Τζαγιώργης. Τους παίκτες Ρασίβουλες στο δεύτερο. Πάρ' το παίκτη. Τι κάνατε. Μαρκάρουμε, Αντώνη. Έλα, αγαπητέ, ζήτα! Άλλαξε το. Και ο Σπύρος στο Μιχελή. Έλα, γρήγορα, άντε. Άλλαξε το. Μπράβο, αγαπητέ! Ωραία! Λίγο ακόμα ήθελες, Πάλι, έλα! πάλι. Παίξτε το μία μπροστά. Έφυγες, Παύλο, έφυγες. Μπράβο, Δέμο. Μπράβο. Πήγαινε. Μην τον αφήνεις, Δέμο. Τελείωσέ το. Εσύ, Δέμο, τελείωσέ το. Δεν πειράζει. Μπράβο, Παύλο. Πάμε καλό κόνιεκ. Πάμε να πηδήξουμε. Κοίτα, σήμερα δεν παίζει βίντεο. Πάρε κοντρόλ. Πάρε κοντρόλ. Κάνε σέντρα. Όχι, πες είναι. Κάνε σέντρα. Καλό. Με εμάς είναι, είναι να πάει. Μπάλα. Μπράβο! Μπράβο. Παίξτονε. Παίξτονε με τη μία. Τον Νίκο. Πολύ καλό. Πάντο. Έλα, Παύλο. Μη σταματάς. Μπράβο, αγαπητέ. Μπράβο, Κωνσταντίνε. Μπράβο. Μπράβο, ξανά. Ξανά. Τελειώνει, Σπύρο. Βάλ' τα πόδια δυνατά. Κώστα, έλα. Σπύρο. Πιο δυνατά. Τελειώνει. Πήγαινε, Μιχελής. Πάμε, Χριστό, αυτή την πρώτη αντιβιδίση. Μπράβο. Σούτα ρε, ρε. Έλα. Τελειώνει. Τέλειωσε, μπράβο! Δεν πειράζει, πάμε σέντρα, δεν πειράζει. Πάμε, συνεχίζουμε, δεν πειράζει. Έλα, Αντώνη. Ανοίξω, αγαπητέ, ανοίξω λίγο. Παίξε εκεί που βλέπεις. Μπράβο. Παίξε. Έλα, Κώστα. Στο κέντρο. Μπράβο, ρε, αγαπητέ. Όπα. Πήγαινε. Πάμε εδώ να πιέσουμε ψηλά. Άλλαξε το. Έλα στην μπάλα. Άνοιξε, Δρασίβουλε. Πήγαινε, Παύλο. Σίγουρα, ωραίο. Εκεί πιέζουμε. Εδώ. Ναι. Άλλαξε ο Έλα, Νίκο. Μπράβο, Κότζα. Άλλαξε το μπουρρι. Άλλαξε το. Έφυγες, Παύλο. Πήγαινε. Έλα να περάσει, Κώστα. Πήγαινε, Κωνσταντίνε, μην γυρίσει. Τελειώνει. Έλα, Λουκά. Μπράβο. Κάτε με αυτό. Πλάγιο. Πήγαινε, Κωνσταντίνε. Έλα, Κώστα. Μπράβο. Ξανά, Γιάννη, κεφαλιά. Πάμε. Μπράβο. Πάμε, Χριστό. Τροφές, Κωνσταντίνε, κλείσε. Βλέπε. Παλούρδος και Αντώνης, ένας. Άνοιξε, Παύλο. Πάμε, Κώστα. Κοντά του, Χριστό. Πάμε. Έλα, Δέμο, that was weak. Ναι, πρέπει να σου το πω. Το έχω πήγαινε, Κώστα. Όχι αμέσως. Ήρεμα, κοντρόλ και παίξε εκεί που βλέπεις κίνηση, Αντώνη.
Πήγαινε Χρήστο, την πήρες. Παύλο, πήγαινε δεύτερο, πήγαινε δεύτερο, πήγαινε δεύτερο. Καλό. Μπράβο Κωνσταντίνε. Άνοιξε, άνοιξε. Μπράβο. Πήγαινε Παύλο, πήγαινε και τελείωσέ το. Είναι ο Ντέμος εκεί, αποκλείεται να το τελειώσει. Το τέλειωσε ο Ντέμο. Επιστροφές. Κλείσε Μπαλούρδος, τελειώνει πάλι. Την πήρες Κώστα. Μπράβο. Πάμε. Έλα, φάουλ τώρα. Αυτό είναι. Και άλλαξέ το. Άλλαξέ το. Για πολύ φάουλ έχει και εσύ. Έλα Μιχελής. Τελειώνει Βασίλη στα πλάγια. Μπράβο. Πάμε παίκτες όλοι. Είναι φιλικό. Παίξε μία μπροστά. Πήγαινε Κώστα, πήγαινε. Αυτό. Αυτό πιο καλά. Ανέβα, Παύλα, ανέβα, ανέβα, Παύλος. Πάμε, την πήρες, την πήρες, την πήρες. Κωνσταντίνε, στην πλάτη σου. Πήγαινε, πάμε Χριστό. Πάμε να διεκδικήσουμε. Επιτρέπει να βγει τόσο έξω. Όχι, αλλά... Μόνο Επιστροφές τώρα. Α, τώρα την παίρνει. Και Αντώνη. Πάρε και κανέναν άλλον. Έλα, Κότζα. Άλλαξε με Λούκα. Λούκα πήγαινε μπροστά. Πάμε Κότζα, τελειώνει. Τελειώνει, τελειώνει, Παύλο, δυνατά. Πήγαινε, πήγαινε, πήγαινε. Όχι, αγαπητέ, τον έχεις, έφυγες. Πάμε, Νίκο. Μπράβο, Θράσο. Πιάσε, πιάσε. Μπράβο. Πήγαινε στην μπάλα, Κωνσταντίνε. Παίξε εδώ στα πλάγια. Πάλι, πάλι αγαπητέ. Μπράβο, πήγαινε Χριστό. Πήγαινε, πήγαινε. Κοντά του στήριγμα. Θυμάσαι ένα, Ένα μόνο. Εγώ πιστεύω ότι αυτός θα κουραστεί στο δεν θα Παίξε εκεί που βλέπεις. Παίξε μία μπροστά. Πήγαινε Χριστό. Πήγαινε ασμέναν. Ντέμο, παραλίγο. τώρα Μπράβο. Μη μιλάς. Παίξε στα πλάγια. Παίξε. Κάμε Παύλο. Πήγαινε, πήγαινε, πήγαινε. Πάμε Μιχελής. Εκεί Κώστα. Τελειώνει Κοντζά. Γιώργης. Ξανά. Κώστα. Κατέβα στην μπάλα. Και παίξε. Πολύ καλό είναι. Πάμε κόρνερο Μιχελή. Και το έχει ρίξει λίγο στο άλλαξε το. Δεν μπορείς να καταλάβεις. Ντέμο! Είμαι το δύσκολο να μην Κρίμα το πρωινό, Ντέμο. εγώ δεν το έδωσα καλά. Ούτε εμείς. Κάλε σέντρα. Μπράβο, μπράβο. Έλα Παύλο, κάλε σέντρα. Έτσι να τελειώσει η φάση. Μη μιλάς στο Γιάννη. Αντώνη, είσαι να μιλήσεις καλής. Μου τελείωνε. Πήγαινε Παύλο, πήγαινε, πήγαινε, πήγαινε. Την πήρες. Μπράβο, παίξε μπροστά. Μπράβο. Κατέβα στην μπάλα. Μπράβο, μπράβο, πάμε. Κλείσουμε. Παύλο, κλείσε τώρα στο ελεύθερο. Πώς κάνει μικρή τα καλά σου. Πάμε, πιέζουμε, πιέζουμε. Δεν πειράζει. Βάλ' το αριστερό σου, Κώστα, βάλ' το αριστερό σου. Μπράβο Γιάννη, με τη μία. Έτσι. Τελειώνει. Τελειώνει Κωστά. Πάμε Μιχελής. Πήγαινε, πήγαινε, πήγαινε. Παίξε μία μπροστά, παίξε μία μπροστά. Έλα αγαπητέ, τον έχεις. Παίξε τον μία μπροστά, έφυγε. Μπράβο. Πάμε Κώστα. Τελειώνει Κότσα. Μπράβο. Πήγαινε πάμε. Μπράβο. Έτσι, μπράβο. Πάμε στην παρά Μιχελής. Πήγαινε, πήγαινε. Παίξε μία μπροστά, μία μπροστά. Έφυγες κακός. Έφυγες, έφυγες. Φύγε και εσύ. Μπράβο Κότσα, ξανά.
Συγγνώμη. Έλα αγαπητέ. Πάλι, πάλι. Δώσει τώρα. Μπράβο. Θέλω λίγο ενίσχυση. Πάμε Κώστα, διεκδίκησε. Όχι να φωνάζουμε όμως συνέχεια, μωρέ. Αυτό δεν μπορεί. Μπράβο, έλα Κώστα. Έλα Νικό. Έλα. Μπράβο ρε. Μπράβο. Έτσι θέλεις πίεση εκεί. Μπράβο. Θέλει, την παίρνουμε. Τελειώνει Βασιλή. Τελειώνει. Πάψη είναι. Κώστα. Μπράβο Κώστα. Μόρτι ρε Κώστα. Μπράβο. Με τη μία ρε Κώστα. Δυο. Έλα Βασιλάκη. Θρασίβουλε στην πλάτη σου είναι ο παίκτης. Μπράβο Λουκά, μπράβο Λουκά. Κατέβασε την μπαλά και παίξε τι τη βλέπεις. Κατέβασε την. Ανεβείτε Βασίλη, ανέβα. Έλα Δανιέλ. Κύριε. Τελειώνει Κώστα. Εντάξει, εντάξει. Μια χαρά τα πάω. Ήθελε λίγο δύναμη από τα πάνω για να είμαστε σίγουροι να μας κόψω γολιά. Σιγά Σπύρο, πιο καλό κοντρόλ. Τελειώνει Βασιλή. Κάλυψε. Μπράβο. Μπάλα. Μπράβο. Μπράβο αγαπητέ, μπράβο. Βασιλή. Τελειώνει. Πάμε Χριστό. Έλα ανεβαίνει άμυνα. Κάλυψε Σπύρο να βγει. Μπράβο. Τον Νίκο η μπαλά. Νίκος. Μπράβο. Θες να κάτσεις. Άλλαξε το. Μιχελής έφυγες. 1-2. Πήγαινε Κώστα, μπροστά η μπάλα. Μπράβο Ντάνιελ, μπράβο. Έλα. Ξαναπαίξε τον Αντώνη. Παίξε γραμμή. Παίξε μία μπροστά. Έλα Πάρη, πάμε. Μπράβο, Πάρη. Πήγαινε Μιχελής, την πήρες. Μπράβο. Ξανά, την πήρες. Μπράβο, δεν πειράζει, πάμε θέση μας. Πάμε κοντά, Γιώργης. Σπύρο, πάρε εδώ. Αντώνης Μπαλούρδος στην πρώτη, πάμε. Σπύρο, Στέφανος, δικός. Μιλήστε. Τελειώνει Σπύρο. Έλα Μπιλί, μπράβο Μπιλί. Έλα πιο καλά Βασίλη. Πάμε. Ανέβα. Τελειώνει. Πάμε Άγγελε, βολέ, πάμε. Πάμε κακός, Κώστα, διεκδίκησε την. Αυτό είναι, πάμε, έφυγες. Μπράβο, πήγαινε. Μπράβο. Ο Τζακάρλο λες. Έφυγες πέρα. Μπράβο ρε Τζακάρλο. Μπράβο Τζακάρλο. Παίξ' το Βασίλη. Να με σπρίντε, έκανε 60 μέτρα φοβερό. Άγγελε, παίξ' το Βασίλη. Παίζουμε, παίξε κέντρο. Παίξε στο κέντρο. Καλό, δεν πειράζει. Παίξ' τον, και άλλαξε το. Μπράβο, ανοίξου. Βγάλε σέντρα. Καλό, στην μπάλα. Μπράβο. Μπράβο Νικό. Πάμε ο Αντώνης στο κόρνερ. Μπράβο, συνεχίζουμε, μπράβο. Δεν πάει τόσο ψηλά. Εκεί πήγαινε, την πήρες πίσω. Τελειώνει η Μιχελής. Μπράβο. Πάμε Κώστα. Ήταν που έλεγε ο Κάρλος. Δεν θα μιλάμε. Και αν φωνάζει αυτό, ενώ εσύ, ποιο μάτς ήταν. Μπράβο ρε Μπίλ. Θέλεις πάνω να φύγω, εγώ δεν. Μπράβο Σπύρο. Μπράβο. Μπράβο Μπίλ, έλα. Ήρεμα.
Πάμε μια αλλαγή. Παλουρδός. Τι έφερες Μερή? Χειρότερη από Τι έκανες, πρώτα νίκη σου? λέω για μένα. Παίξτε τον μία. Μπράβο Παρούλη. Κάτω την πάρα. Όχι, όχι κάτι, αλλά πάνω. Πήγαινε Χριστό. Πάμε Κώστα να την κερδίσουμε. Την πήρες, την πήρες. Μπράβο ρε Ντεμάκο. Πήγαινε Χριστό. Πάμε κόρνερ, μπράβο, πάμε Αντώνη. Πήγαινε Παύλο, μία μπροστά. Μπράβο, έφυγες κακός. Πάμε Κώστα, παίξε μία μπροστά. Έλα Κώστα, μπράβο! Πολύ ωραία πάσα! Μπράβο Κωνσταντίνε. 1-2. Μπράβο! Βγάλε σέντρα! Καλό! Δεν πειράζει! Στα πλάγια! Μπράβο! Πήγαινε Παύλο! Κατέβασε την μπάλα! Κατέβασε! Παύλο! Κατέβασε την μπάλα! Εδώ! Εδώ! Κατέβασε την μπάλα και σπάστηνε! Πολύ καλό, πήγαινε Παύλο! Παίξε μία μπροστά! Μπράβο! Μπράβο ρε φίλο. Παίξε κακός! Μπράβο και εσύ! Μπράβο! Σήκω, σήκω! Χριστό! Ένας εναντίον ενός πήγαινε! Είσαι πολύ μακριά! Έλα πιο πίσω! Χριστό! Έλα πιο πίσω, έλα πιο πίσω! Αντώνη, εδώ την πρώτη και βάλει την πρίζα μέσα! Τελειώνει Σπυρό, τελειώνει, τελειώνει! Μπράβο! Παίξε μπροστά! Δεν έχω συνηθίσει να παίρνω. Μπράβο ρε Βασίλη! Δυνατά! Κλείσε βράση μου λέει! Έλα Νίκο! Στην μπάλα! Πήγαινε κότσα! Μπράβο Νίκο! Σπύρο πήγαινε! Τελειώνει! Τελειώνει, τελειώνει! Μπάλα παίξει στο κέντρο με τη μία. Μπράβο Δανιελάκο. Παύλο πήγαινε Μπράβο, πήγαινε μπροστά. Πάμε Βασίλη εκεί. Μπράβο. Μπράβο Βασίλη. Πάμε Χριστό. Μπράβο Πίλη, μπράβο! Μπράβο Κωνσταντίνε. Παίξε μία μπροστά. Μπράβο. Πήγαινε. Κωνσταντίνε, πρόσεξε το offside. Πάμε, την πήρες κακός. Μπράβο, μπράβο, πάμε θέση. Παύλο, έλα πιο πίσω. Έλα πιο πίσω. Το κόντρα τον ίδιο. Μπράβο. Τελειώνει. Ποιος πάει, πήγαινε πάμε, πήγαινε, παίξτε με. Παίξτε με. Μπράβο, 1-2. 1-2. Μπράβο. Αλλάξε το. Καλό. Χριστό. Τελειώνει Κωνσταντίνε. Μπράβο. Εκεί στο κέντρο Αντώνη. Έχουμε χάσει το κέντρο. Έλα Νίκο. Πήγαινε. Ένα παιδάκι. Ρεφερί. Πήγαινε στην μπάλα Αντώνη. Παλούρδος. Πού είναι το ρεφίνι? Νομίζω είναι λίγο βαρύ σήμερα. Άγγελε. Παίξε πάσα. Βγάλε σέντρα. Καλό. Πάμε Χριστό. Δεν πειράζει. Μπράβο Κώστα. Πάμε. Μπράβο Τόνι. Ξανά εσύ. Μπράβο. Πήγαινε πάλι. Την πήρες. Μπράβο. Παίξ' το ναι.
Άνοιξε Θρασίβουλε! Θράσο! Πάτα γραμμή! Βρίσκει πίσω ευθύνη τώρα. Τελειώνει Βασίλη πλάγια! Πιο δυνατά Βασίλη! Πάμε! Παύλο, την επιστροφή! Δεν μας ενδιαφέρει. Τελειώνει Βασίλη, Αν κλείσε δείχνει. πίσω Θρασίβουλε, επιστροφές! Μπράβο, αυτό είναι! Μιχελής! Γύρνα! Πάνω του, κάποιος, πάνω του. Επιστροφές! Πάμε! Πήγαινε Σπύρο, μην γυρίσεις. Τελειώνει Βασίλη! Κάλυψε! Μπράβο ξένο, έφυγες. Μπράβο! Παίξε! Μπράβο, πήγαινε στην μπάλα! Μπράβο, Νίκο. Έλα ξενό, πάρτονα. Άλλαξε το! Μία Αντωνή! Ωραία. Πήγαινε! Πάλι, μπράβο. Παίξτε πάλι! Μπράβο, άλλαξε το! 1-2! Μπράβο! Παύλο! Σπάς την μπάλα εκεί! Επιστροφή! Βασίλη Κοντζαγιώργη παίκτες, πίσω! Άλλαξε το! Παίξ' τον, ναι! Μιχελής! Τον Παύλο το βλέπεις! Και σπάσε μπάλα! Οπα. Μπράβο, Τέμο. Όχι, δεν είναι τίποτα. Ένα-δύο. Μπράβο, παίξτε μια μπροστά στο χώρο. Έφυγε στο χώρο. Μπράβο, Μιχελής. Πήγαινε. Παίξτε ρε. Ήρεμα. Μπράβο. Παίξε πάσα τώρα, σου ήρθε. Παίξε Αντώνης. Εκεί, πάμε. Βγάλε σέντρα. Βγάλε. Μπράβο. Έξω. Βασίλη, κάτσε κέντρο. Ωραίο στρατή, πώς το κάνα. Τελειώνει Κοντζά, τελειώνει. Σούταρε. Κλείσε Σπύρο. Έλα Σπύρο, τελειώνει, πήγαινε επιστροφές. Θρασίβουλε, επιστροφές. Μπροστά. Τελειώνει Βασίλη. Μπράβο Γιάννη.